άλλες που θα σηκώθουν. Τι είναι τώρα. Ποιες άλλες μου, εγώ έχω μία και δεν προλαβαίνω πάνω να πλέξω και με άλλες. Τι με πέρασε τώρα. Ναι, δεν παίξω να παίξουμε το Βασαράπα. Να βάλω λίγο το τσικουλό και πάνω να μου πείτε. Κώστα, σε σχέση με τα δυναμικά που άκουγες την άλλη φορά και... Ακούγεται πιο καθαρό αυτό, αλλά δεν έχει το λόγο αυτό που είχε την δίθεν τώρα, κατάλαβες. Αυτό δεν καταλάβεις τώρα, αυτή τη χιλιάρη. Μάλιστα, κατάλαβα. Μπορούσε λίγο πέρα να το κάνει από μέσα, γιατί αυτό μέσα χωρίς κομπρέσορα τώρα εδώ πέρα, έτσι. Για να μπορέσω να τον μπαξάρω, τον πριμάζω μέσα από πίσω χωρίς κομπρέσορα. Και θα δεν είναι κανένα από μέσα το άλλο εδώ, αυτά που είχαμε κάνει την άλλη φορά. Ξέρετε λίγο αγάνιμα τώρα για να είναι το σιώπου. Τώρα, ναι, εγώ δεν έχω, δεν έχω δεν έχω βάλει το κομπρέσορα, είναι το μαϊκή εκεί περίπου 12 και 5. Εκεί το έχω, παίζω με τον Νικολάκη το μικρόφωνο, το είχα το 200 μόνο και το έβαλα, το βάλα στη λάκρη. Να παίξω και λιγάκι με αυτό. Εντάξει, το άλλο... Για το άλλο ακούγεται γι' αυτό, εντάξει, μόνο καλά είναι, δεν ενδιαφέρει και τόσο Γιώργο αυτά τα πράγματα, εντάξει. Αλλιώς το έχω σημαδέψει εγώ σε ποια σημεία είναι αυτό το πράγμα.